Καλησπέρα από Έλληνες μου. Καλησπέρα περηφανικός με το αζωκίτρινου θρύλου. Από Έλληνα αντίον όλων. Όσο ποιους αρέσκει. Το λοιπόν πάει να βαθμολογήσουμε την ομάδα μας. Στο παιχνίδι με τα Απόλλωνα είναι η ισοπαλία 0-0. Εν μπαίνει μέσα. Το λοιπόν πάμε. Πέλετς 7. Μας έκαμε το τραγικό λαός. Έκαμε και καμιά δυο εξώους εχθές. Έκαμε την κάφα που άτσε η μάπα μπροστά του και ήταν η μοναδική ευκαιρία, κλασική ευκαιρία του Απόλλωνα που χτύπησε η μάπα χαμένη και φύγεν του. Πραγματικά εντάξει, είπαμε, είναι ο Πέλετς που ήταν. Ελπίζουμε στο ευρωπαϊκό, γιατί το έκανε να βάλει, να σταθεί επαξιά. Σούσιτς 7. Έφταξε μα ο Σούσιτς προχτές, να πας έφταξε ο Σούσιτς ρε παιδιά. Να μπορεί να κάνει άλλο ο Σούσιτς δηλαδή. Πένε κινδύνευσες, ευκήγεν και λίγο μπροστά, πόσα να κάνει ο γιος. Το πρόβλημα είναι ότι άμα βρίσκεις ευκαιρίες πρέπει να κάνεις γκολ. Να είμαστε συγκεκριμένοι παίχτες. Ευαγόρας, μια από τις ελπίδες του ΑΠΟΕΛ, μια από τις ελπίδες του ΑΠΟΕΛ που ήρθαν γιατί γενικά συνούλα στραβά με τους τραυματισμούς και ότι ο κύριος Τσβάλης έρνεται. Μπήκε μέσα ο Μιτσής, έξε ένα μεγάλο σένος, έκαμε και ευκαιρία. Είναι ένας παίκτης ο οποίος πρέπει να του δοθούν ευκαιρίες και σίγουρα με τον τρόπο που πάμε και φέτος, γιατί αν καταφέρουμε να βγούμε στην Ευρώπη, είναι ένας από τους παίκτες που πρέπει να παίζει βασικός. 8, Λάιφης, 8. Λάιφης μου κορυφή, συνεχίζει που για επόμενη, δεν σταματά. Μακάρι να ήταν όλοι σαν τον Λάιφη. Και πακ, 7, πάθος πολύ. Νεύρον πολύ, πραγματικά δεν τους αφήνε να πάρουν ανάσα. Οπότε έχασε μια φάση, έκαμε ένα λάθος, έχασε την μάπα, γύρισε πίσω, έφτασε τον έκαμε του και τάκλι, κέρδισε και το outside. Είπαμε, τούν τους παίκτες σε λέω, έχω ψυχή, Τεχέρα 7, ήταν το καλύτερο του παιχνίδι, όμως πραγματικά δείχνει ποιος είναι ο Τεχέρα και με την ψυχή που βγάλει και με τις ζωές του μετά και μακάρι στο τέλος να δικαιωθούμε, να μπούμε στη εξάνια και να διεκδικήσουμε ό,τι μπορούμε. Σίγουρα έχουμε την Ευρώπη παντετεχέρα μου, μην μαραζώνεις, να μέσα σε χώρο μαραζωμένο. Όσο στεναχωρημένοι και αν είμαστε εμείς, σηκώστε κεφάλι. Γαλανόπουλος 7, ο Γαλανόπουλος ο οποίος ήταν πολλά καλός, μπορεί να είναι και το 7 χαμηλός βαθμός που το βάλα. Εντάξει, έκαμε το αλλαγή, είπαμε, έχουμε έναν κρίσιμο παιχνίδι την Πέπτη. Έναν παιχνίδι μου μπορεί να πιάσεις που 2 μέχρι 4 εκατομμύρια και σίγουρα πρέπει να πιάμε ένα αποτέλεσμα που να μας διαδά. Αν με πιάνε την πρόκριση, σκορ πρόκρισης, να παίζεται η πρόκριση στη Λευκοσία, αν με νικήσουμε. Μαϊόλι 6, ήταν πολλά καλός εχθές. Εντάξει, είπαμε, δεν έρθει και κούραση. Εντάξει, ο Μαϊόλι ο οποίος είναι ένας παίκτης ο οποίος ήταν και ο απλά παιχνίδι και έδειξε ποιος είναι και μακάρι να συνεχίσει, φάνηκε άτυχος με μια όρθωση που ήταν offside ο παίκτης, ήταν να μας δώσει μια μεγάλη νίκη το παιχνίδι. Συνεχίζουμε. Σαρφό 7. Επανεφάνιση Σαρφό 11. Έλειψε με ο Σαρφό. Ο Σαρφό που δίνει ηρεμία στο παιχνίδι. Ο Σαρφό που να όχι την κάθετη. Χτες νομίζω ότι τούτος είναι ο Σαρφό. Όπως το θέλουμε, όπως το παίζουμε. Αν και κρινιάζουν πολύ ότι καθυστεράμε στο παιχνίδι. Κάμε να που θέλετε ρε παιδιά. Ακούς πας στην κερκίδα. Καθυστερα ζώστη. Πού να τη δω κύριε παιδιά. Ηρεμήστε. Το σύγχρονο ποδόσφαιρο έτσι παίζεται. Με το να παίζω αντεπίθεση και να έχω ένα μαύρο μπροστά και να βουρά, κάποια στιγμή είναι εμπάθο. Γι' αυτόν τούτοι ούλοι που έχουν έναν παίχτη και βουρά, 10 πόντους πίσω, 15 πόντους πίσω και νομίζουν ότι γίνουν και προάθλημα. Το λοιπόν, Μαρκίνιος, άγκυρο. Ωραία Μαρκίνιος, με πολύ σου. 6. Και ο Πιέρος είναι πολύ του. 6 ο Μαρκίνιος. Είχα του 7 του Μαρκίνιος. Ήταν πολλά κακό παιχνίδι. Πολλά νεύρα. Ρε Μαρκίνιος μου τα γέρι μας σκοτεινά. Ποια φάση ήταν ρε. Ποια φάση ήταν. Για το όνομα του Θεού ρε δώσ' την παπάν έξω ρε. Να μπει τον γκολ το εύκολο. Τέλος πάντων 6 Μαρκίνιος μου. Κέρος. Ένας παίκτης ο οποίος έβαλε την ομάδα πάνω από τον εαυτόν του και είπαν τους ότι δεν είμαι έτοιμος να παίξω στην Ευρώπη. Επήγαινε χτες έσυρε το βασικό. Μόνον του, δεν μπορώ να καταλάβω. Έβλεπε το παιχνίδι φυσικά ο προπονητής για την Ευρώπη, αλλά γίνεται ρε φίλε μου. Έσυρε τον μόνον του, δεν καταφέρε να κάνει κάτι.
Και δεν φταίει ο Πκέρος. Δεν φταίει ο Πκέρος για αυτό το πράγμα. 5. Πίζει 6. Μπήκε μέσα, έκαμε κάτι και απέπωσε να κάνει, έκαμε έναν καλό φάουλ, έδωκε κάποιες καλές προσπάθειες. Είναι ο Πίζιο περιμέναμε. Είπαμε. Είναι και ο τρεις με αγραφές που μας ευκαιράσει. Τράζιτς 7. Ο Τράζιτς μου ο οποίος μπήκε μέσα, επάλεψε. Δημιουργήσαμε που ήταν που μπήκε μέσα, κέρδισε και την κότσινη. Να μου να σκάμε άλλο ρε παιδιά. Ευκήγε μόνος του τον πορτάριο, κέρδισε την κότσινη. Τέλος πάντων. Και να κάτσουμε τώρα να σπάσουμε. Ο Τράζιτς ο οποίος για μας πραγματικά πολύ δύναμη μπροστά. Και ελπίζω του χρόνου να βασικό και αντικατάστατος στην κορυφή της επίθεσης. Ή θα έρθει κάποιος άλλος προπονητής. Ο Μανόλο Χιμένες θα φέρει τους παίκτες που να παίζει ο 4-4-2 αν μείνει του χρόνου, που πρέπει να μείνει, όπως πάντα πράγματα που η στιγμή μου είναι και ο Ξέν πρέπει να μείνει. Και μακάρι ο Τράζιτς μου, επειδή νομίζω ότι επιθετική να μείνουν και τρεις ήδη, μακάρι του χρόνου να μπαίνει, να φτιάξει άλλο και θα μπορεί να με αλλάσει. Αλέχο, καλή παρουσία του που πήγε μέσα. Μπορείς να στη δουλειά, αλλά ήμουν ένας γάμος τον καπηλέ μου που το διευρετεύει, έφκαλε 50 σέντρες. Το λοιπόν που και πήγε μέσα, καλά ρε παιδιά. Γι' αυτόν τον έφερα, να κάνει καμιά σέντρα. Δημιουργήσαμε που σέντρες του. Είναι ένας παίκτης ο οποίος σίγουρα παρά τον Κουντίκια, χίλιες φορές τον Αλέχο, παρά τον Κουντίκια, είπαμε ντε. Φέρος ο Κουντίκια να στήσε την Πάφο, που την έπαιζα μες στο γάσιμι όπως το κάτω με το ποντικάκι και κατάφερε και εδώ και τους έναν πέναρτι για να με σοβαρίσουν. Να κάνει το λάθος στο πέναρτι άλλο. Να κάνει το λάθος στο τραγικό για να με σοβαρίσουν. Το λοιπόν. Ελαραμπή 7, είπαμε το Ελαραμπή μου, σκεφτείτε ότι που με ρωτούν λάθος είναι το Ελαραμπή που περίμενα. Έβαλε 10 γκολ, έτσι στο χαλαρό. Στο χαλαρό. Το λοιπόν, σίγουρα ο τρόπος παιχνιδιού του από είναι διαφορετικός. Σίγουρα πρέπει και η ώρα που μπήκε την τελευταία αλλαγή προσπάθησε, ήταν και μετά που ήταν, νομίζω μετά που λέω και με 10 παίχτες κλειστήκαν παραπάνω πίσω, γιατί αν δείτε το παιχνίδι πήγε να ανοίξει λίγο, ρίσκαρε λίγο ο κάτος για να πιάσει την νίκη και άνοιξε το παιχνίδι, έβραμε τεχωρούς, μετά η κότσινη κλειστήκε πίσω, ήταν λογικό. Πάμε και στον προπονητή, 7 ώρα να μπει, πάμε στον προπονητή, Μανόλο Χιμένες. Ελπίζω αν μείνεις του χρόνου να σου βάλει τον παραπάνω βαθμό, ελπίζω την Πέπτη να πιάσει ένα δεκάρι, ελπίζω την Πέπτη να μας κλείσει στόματα. Για μένα είναι χτες μπορώ να σου βγάλω το respect για τον Ευαγόρα που τον έβαλες μέσα. Μπορώ να σου βγάλω το respect για και στον έβαλες του Σαρφόβα και τον Καιρόν. Μερικά πράγματα που περιμέναμε και να ξεβάσεις κάποιους παίκτες για την Ευρώπη. Και ότι ακόμα και με τις αλλαγές που έκαμε δεν κινδυνεύσες. Μακάρι να σου βγει ο Αλέχο που έφερες και μακάρι το Αποέλ μας να καταφέρει στο τέλος όπως λαλείς συνεχώς τους στόχους του. Το λοιπόν που πιο οι στόχοι μας είναι η Ευρώπη και η Ευρώπη να προκριθούμε στο επόμενο γύρο. 4. Συνεχίζουμε.